Γεια σας παιδιά, The Lords of Games εδώ πέρα. Και σήμερα θα κάνουμε το Bottleflip Challenge μαζί με τον bro εδώ. Θα το πάμε στα 5 και όποιος τα κάνει και όποιος τα κάνει θα βάλει τον άλλον κάτι να κάνει. Κάτι δύσκολο. Λοιπόν, ας αρχίσουμε. Τι στο δες. Κάμε θα δεις. Λοιπόν. Όχι. Που είναι noob. Μπάκι. 1-0. Μου μπάκι σου. Κύριε Πούστη, Δεν μετράει μάρα. τώρα μου δεν έκανε ρε μάρα. Δεν μετράει. Παίξε. 1-1. Έλα ρε μαλάκα πριν που το έκανα ρε Πούστη. Εμιλιάκης. 2-1 νικά. I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Under the sun, the bastard son will pop the clock. Άντε ρε μαλάκα. Όχι! Πόσο είναι 3-2 νικά. Τώρα δες. I am the one. Τι στο. 3-3. Όχι ρε μαλάκα. Τι να κάνεις. Άντε γεια. Όχι ρε Πούστη, αν έμενε αυτό θα έκανες. 4-3. 4-4. Τι κάνεις δηλαδή. Ποιος το κάνει δηλαδή εγώ. Νικάει. Πάμε και εκεί. Πώς θα ρε. Ναι! Λοιπόν τώρα δες. Όχι. Ναι! Τώρα έχω άγχος πλάκα. Πούστη! Όχι, είχα από το. Μάνα ρε. Μαλακά. Ναι! I am the one, the one, θα κάνω. Πλάκα. Δίθυε. I am the one, the one. Σε γάμισα. Μόνο. 4 ήταν αγόρι μου. Όχι, για τα κάνει. Όχι. Έφαγε η πουτσα. Τώρα θα κάνεις ό,τι σου πω. Το θέλω το μπουκάλι. Ό,τι σου πω. Και ό,τι σου πω. Θα αρχίσει ό,τι έχει εδώ μέσα στο κεφάλι του. Λοιπόν, εσύ έτοιμος για πουτσα. Είναι ανάγκη. Είναι ανάγκη να το κάνω. Εγώ θα στο ρίξω. Κράτα εσύ την κάμερα έτσι. Μόνο στο κεφάλι πλάτα, δεν μου πάει πίσω μπλούζα. Εντάξει. Αυτό είναι το βίντεο παιδιά. Αν σας άρεσε μπορείτε να κάνετε ένα like. Αν δεν είναι μόνο στο YouTube από βίντεο κάνετε subscribe. Και θέλω να πείτε γνώμη σας και ένα comment. Και να βάλω το κανάλι στο description. Το κανάλι μου. Ναι. Δεν έχω κανάλι. Έχεις. Αλλά Δεν έχω βίντεο. Τέλος πάντων. Τα λέμε. Και θέλω έξω να βγω να τα πιω. Σαν το τρέλο θα με δεις να γίνω. Από εκεί και από εδώ να σου χαμογελώ. Για όσο μπορώ θα είμαι εγώ. Μα είναι πάντα το τέλος πικρό. Κι εγώ μικρός τόσο για να το δω. Το κόσμο